Πρωταγωνίστρια η Ναταλία Δραγούμη. Παιδιά, το τι γίνεται εδώ, δεν σας το πω εγώ καλύτερα, γιατί δεν έχει και νόημα. Πάντως να ξέρετε ότι ήρθε σε πολύ δύσκολη θέση καημένη Ναταλία Δραγούμη. Και φυσικά όταν αποκαλύφθηκε, εκεί έγινε ο πανικός. Πάμε. Γουρούμπι, baby, γουρούμπι. Έχω ανάγκη κάτι που να μ' ανεβάζει. Να μου δίνει σιγουριά. Μπράβο. Να κρατάει τη φόρμα μου. Ναι. Να νιώθω πάντα λαμπερή. Και πάντα να αναδεικνύει την προσωπικότητά μου. Κάτι δεν μου πάει. Μήπως το πάντα που το είπα 2 φορές. Όχι, όχι. Τα λέτε πολύ καλά. Το πρόβλημά μου είναι με τα μαλλιά. Σας παρακαλώ, η κομμότρια που είναι? Λίγο το μαλλί σας, λίγο που τη μία μεριά έτσι. Αν τα ισιώσουμε λίγο. Δεν νομίζω. Έχετε πρόβλημα, να τα κόψουμε δηλαδή? Σοβαρολογείτε, τώρα μου κόψετε τα μαλλιά. Ναι, μα επαγγελματίας δεν είστε? Επαγγελματίας είμαι, αλλά έχω τόσα σύριαλ. Θα δείτε κι εσείς μετά το αποτέλεσμα και θα σας ικανοποιήσει. Για το δοκιμαστικό να μου κόψετε τα μαλλιά. Μα το δοκιμαστικό. Ακούτε τι λέτε αυτή τη στιγμή? Εγώ ακούω πολύ καλά. Δεν σας λέω κάτι στον αέρα. Το πιστεύω και το λέω. Ωραία, δεν μπορώ να κόψω τα μαλλιά μου. Πώς το λένε, έχω γύρισμα, έχω Δεν μπορείτε το ένα, δεν έχετε μάθει τα λόγια. Τι θα γίνει τελικά να πούμε? Πώς θα κάνουμε? Είσαστε και επαγγελματίες. Δεν τρελαθούμε δηλαδή. Με τα μαλλιά είναι ανήκουστο. Είναι δοκιμαστικό, είναι δυνατόν να μου πείτε να κόψω τα μαλλιά μου? Τέλος πάντων, εγώ επιμένω να κόψω τα μαλλιά. Εάν ο πελάτης μου πει εντάξει, οκ για τη διαφήμιση, τότε εγώ θα σκεφτώ αν θα κόψω τα μαλλιά μου ή όχι. Έχω ανάγκη κάτι που να μ' ανεβάζει. Πολύ ωραία. Να μου δίνει σιγουριά. Να κρατάει τη φόρμα μου. Σηκωθείτε. Να νιώθω πάντα λαμπερή. Και πάντα να αναδεικνύει την προσωπικότητά μου. Είναι δυνατόν ρε, τι ατυχία είναι αυτή ρε Θεέ μου. Μα σας παρακαλώ Δεσποινής. Σας παρακαλώ, μας χαλάσατε το σκηνικό να πούμε, δεν μπορώ να κάνω δουλειά. Δεν γίνεται κυρία μου. Το ακούμπησα το τραπέζι, σοβαρολογούμε τώρα. Ποιος εγώ το έριξα? Ούτε καν, Εσείς ούτε καν το εκεί. άγγιξα το Παιδιά, τραπέζι. μα τι να πω, μα τι να πω. Σε ποιον να πω, εγώ σε εκείνες. Θα πάρω τώρα. Σας παρακαλώ. Για καθίστε. Ωραία. Όχι πια, όχι πια. Αρκετά σας αντέξανε. Δεν νομίζω και αυτό να το κάναμε επίτηδες. Μήπως είσαστε βάλτη, κυρία μου? Μήπως θέλετε να μου σπάσετε τα νεύρα? Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Εδώ είμαστε τραπεζίτες και πληρώνουμε εμείς. Αντέξω από εδώ. Τώρα με κατηγορείτε εμένα ότι έχω... Αλλά ποιος τα έκανε όλα αυτά? Εγώ τι νομίζετε? το έκανα, αν ακουμπούσε εκεί η καρέκλα... Σας φερόμαστε στον πληθυντικό, σας μιλάμε τόση ώρα με το σεις και με το σας, με το κάτι σας. Τους τόνους σας κατεβάζετε. Σας παρακαλώ κύριε. Συγγνώμη παιδιά, μια στιγμή θα δώσω εγώ τη λύση. Ο πραγματικός Θεοδέμης είμαι εγώ. Εντάξει, πραγματικά σκοτώνεις άνθρωπο εκείνη τη στιγμή.